Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits The Podcast νούμερο 15 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε, είμαι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα μου έχω τον Χρήστο. Σας έχουμε ετοιμάσει πολύ ωραία πράγματα και σήμερα τα βασικά μας θέματα λοιπόν είναι πρώτα απ' όλα το DeepSeek και το νέο κινέζικο AI που τάραξε λίγο τα νερά στο κομμάτι Generative AI, Text Generation, Regeneration και Generation στο τετράγωνο. Έχουμε επίσης πολλές ουρές που σχηματίστηκαν σε καταστήματα της Ευρώπης, στο Scan, στο Microcenter της Αμερικής για να πάρουν στα χέρια τους μια RTX 5080 και αυτό πολύ σημαντικό θέμα γιατί θα δείτε και φωτογραφίες με σκηνές έξω από τα μαγαζιά για να πάρουν μια κάρτα που κοστίζει $2,000 ή ευρώ ή πώς λέγαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι απευθύνεται σε ένα νης κοινό. Πολύ νης των high-end χρηστών. Και το βλέπετε ότι τώρα έχουν στήσει σκηνές, περιμένουν τις 50-90 παρακαλώ. Έτσι. Επίσης είχαμε και το embargo lift, ανακοινώθηκαν και τα πλήρη specs της 5080 και τα reviews βγήκαν στον αέρα και όπως επίσης και τα orders, δηλαδή βγήκε και στα καταστήματα η κάρτα και μπορεί να την αγοράσει κάποιος, αλλά έχουμε και τις ακριβείς επιδόσεις της κάρτας, έχουμε συλλέξει πολλά review από όσα έχουν βγει εκεί έξω για να πούμε ακριβώς πώς είναι η διαφορά της από την αντίστοιχη RTX 4080 Super, αυτή θεωρούμε ότι είναι η πιο κοντινή κάρτα σε specs. Ναι. Οπότε έχουμε και μια εικόνα για τις επιδόσεις σε περίπτωση που θέλετε να πάρετε και εσείς μια σκηνή από τα Practical και να πάτε κατευθείαν να τη στήσετε έξω από το πλαίσιο. Έτσι. Ιδέες δίνουμε. Μια ιδέα ρίχνουμε σωστά. Και μετά πέρα από τις στιγμές house αυτές και τα πράγματα σχετικά με τις κάρτες της Nvidia τα οποία νέα ήταν τόσο δυνατά για φέτος που ξέρεις μονοπολίσανε όλο το δισογραφικό κομμάτι και μετά έχουμε και τα gaming νέα στα οποία είσαι ειδικός. Πες μου τι περιμένεις. Έχουμε κάποια νέα σχετικά με την Rockstar και το πολύ αναμενόμενο GTA 6. Θα πούμε κάποια πράγματα και γι' αυτό και τις τιμές που μάλλον θα θέσει από εδώ και στο εξής. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, ας πούμε. Θα αλλάξει λες την αγορά δηλαδή. Ναι, παίζει. Κάτι τέτοιο. Και επίσης έχουμε και στην αντίπερα όχθη πάλι το κύμα των απολύσεων. Πάντα φέρνεις κακά νέα, ρε Χριστό. Δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει, αλλά θεωρώ ότι είναι μέρος της επικαιρότητας του gaming, γενικά της βιομηχανίας, οπότε θεωρώ, εντάξει, καλό είναι να αξίζει. Πρέπει να το λέμε. Ναι. Πρέπει να ακούγονται αυτές οι φωνές, η αλήθεια είναι αυτή. Γιατί δεν σταματάει αυτό το τσουνάμι απολύσεων. Δεν έχει σταματήσει καθόλου και όλοι τέτοιο πράγμα λένε, δηλαδή πότε επιτέλους θα έχουμε μια παύση. Ναι. Τι άλλα νέα έχουμε? Αυτό. Βασικά ναι, είναι στην ουσία. Ένα σύνολο τώρα. Μας έκανε στην καρδιά περιβόλη. Για την Ubisoft θα πούμε, για την BioWare επίσης που πάει από το κακό στο χειρότερο. Σωστά έχουμε και την BioWare. Η οποία θα τα αναφέρουμε όλα ευθύς αμέσως. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με το headline μας. Το DeepSeek. Δεν ξέρω αν το χρησιμοποίησες. Όχι, αλλά εντάξει, ήρθε από το πουθενά. Έτσι ακριβώς. Ξέρεις, είναι κάτι τέτοιες, ειδικά τώρα στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης, βλέπεις κάποιες εταιρείες ξαφνικά κάνουν ένα μπαμ με ένα προϊόν, με ένα μοντέλο κλπ. Και πανικός μετά. Ναι, θα έλεγε κανείς ότι όντως εν μία νυχτή εμφανίστηκε αυτή η εταιρεία. Πάμε να μάθουμε λοιπόν λίγα περισσότερα. Είναι μια κινέζικη εταιρεία λοιπόν τεχνητής νοημοσύνης, μας λέει το άρθρο μας εδώ, που προκάλεσε έτσι την σχετική αναταραχή στην αγορά της τεχνολογίας και όχι μόνο του AI, όντως και της τεχνολογίας, με την κυκλοφορία αυτού του μοντέλου που ονομάζεται DeepSeek R1 Release 1. Είχαν μέχρι τον Δεκέμβριο το V3. Και τώρα το κάνανε, η Arena είναι η πρώτη στην ουσία έκδοση. Ναι. Τώρα το αξιοσημείωτα πράγματα γι' αυτό είναι το ότι συγκρίνεται με το ChatGPT της OpenAI. Σχεδόν στο 100% των επιδόσεων είναι αυτή τη στιγμή. Παρόμοιες λοιπόν δυνατότητες, παρόμοιες επιδόσεις με σημαντικά χαμηλότερο κόστος ανάπτυξης. Η OpenAI, Φερρυπίν, το ξέρεις ότι δαπάνησε εκατομμύρια για να... Σε εκατομμύρια, ναι, για να... Σωστά. Για να το υλοποιήσει.
Έτσι, ναι, και η DeepSeek βγήκε και είπε ότι εντάξει, πήραμε, λέει, κάμπουσες NVIDIA H800, οι οποίες είναι αρχιτεκτονικής Hopper, λίγο παλιότερης τεχνολογίας, αν τα βάλεις κάτω σε σχέση με τις τωρινές κάρτες Φερρυπίν της AMD που είναι 2 χρονών και τις τωρινές της, πώς τις λένε, Blackwell. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είχαν στα χέρια τους ό,τι τους επέτρεπε εκείνη τη στιγμή. Και αυτές οι κάρτες ήταν και μετά το embargo, δηλαδή τις πήρανε αφού οι ΙΠΑ είχαν ήδη ξεκινήσει το embargo με το λιγοστό hardware που δίνανε προς την Ανατολή. Ιδρύθηκε λοιπόν τον Ιούλιο του 2023 από έναν τύπο, τον οποίο το λέγανε Liang Wenfeng ή κάτι αντίστοιχο. Εντάξει, ένα κλασικό λέει. Ναι. Ένα κλασικό δύσκολο κινέζικο όνομα. Δύσκολο, αυτό. Έτσι. Ένα απόφοιτο, λέει, του Πανεπιστημίου της Zhejiang. Εδώ ήταν πολύ σωστή η προφορά μου. Μπορώ να... Τέλεια. Και κυκλοφόρησε λοιπόν το μοντέλο αυτό, και να πούμε ότι χρηματοδότησε την όλη επιχείρηση μέσω του hedge fund του, που ξέρουμε από πού προέρχονται τα περισσότερα χρήματα. Όπως και να έχει, το κόστος αυτού του μοντέλου ήταν μόλις στα 6 εκατομμύρια. Και το σημαντικότερο από όλα είναι ότι τα χρήματα είναι προφανώς δωρεάν και open source, σε αντίθεση με τις OpenAI, και το επιπλέον σημαντικό είναι το ότι τα μόνα χρήματα που βγάζει η DeepSeek είναι από τις πωλήσεις που κάνει προς τους προγραμματιστές. Δηλαδή πουλάει στην ουσία το API όπως κάνει και η OpenAI, ή ακόμα και η OpenAI το κάνει και με τους απλούς χρήστες. Δηλαδή σου λέει ότι ξέρεις, έφτασε στο τέλος για σήμερα, πλήρωσε. Δεν χρειάζεται κάποια tokens, ναι, μπράβο. Ναι, δεν είναι επιπληρωμή. Ναι, άμα δεν χρειαστεί να πληρώσεις, νομίζω πρέπει να περιμένεις αν θυμάμαι καλά, δεν το έχω... Σωστά, ναι. Για το ChatGPT. Τον επόμενο μήνα ανανεώνεται. Σε κάποιες ώρες σου βάζει 3-4 ώρες. Ναι. Αλλά και πάλι. Και εν πάση περιπτώσει, ναι, υπάρχει και η σελίδα, τώρα θα τη δείξουμε, στο GitHub με όλες τις πληροφορίες σχετικά με το μοντέλο. Είναι open source και το σημαντικό αυτό είναι που εσύ τα αγαπάς, είναι το ότι έχεις έτσι την εικόνα του κώδικα, ρε παιδί μου, μπορείς να δεις μέσα βαθιά στο μοντέλο. Το σημαντικό, άλλο ένα σημαντικό, είναι ότι δίνονται ή 5 ή 6 μοντέλα μέσω του Ollama, το οποίο είναι ένα σύστημα που κάνεις catch-up και μπορείς να κάνεις deploy τέτοια εργαλεία. Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 διαθέσιμα μοντέλα που μπορούν να τρέξουν σε πολλά συστήματα, και το μεγαλύτερο από όλα είναι 671 δισεκατομμύρια παραμέτρους. Είναι τεράστιο το πακέτο αυτό. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο μέχρι στιγμής. Νομίζω το πιο μεγάλο είναι στα 72 του Facebook, της Meta, το αντίστοιχο. Και είναι... Προφανώς χρειάζεται συστοιχεία καρτών γραφικών για να τρέξει, αλλά και πάλι δίνεται δωρεάν και μπορείς να το τρέξεις σε ένα σύστημα το οποίο πρέπει να έχει και τις ανάλογες δυνατότητες. Έχουμε και τα benchmarks που τα δημοσίευσε η εταιρεία. Μιλάμε για τις επιδόσεις που θα ήθελε κάποιος από το προσωπικό του έτσι, AI εργαλείο, γιατί μπορείς θεωρητικά να το εγκαταστήσεις στον υπολογιστή σου και να τρέξει... Και να τρέχει τοπικά... Ναι, ακριβώς. Και να σε βοηθήσει σε πράγματα. Λοιπόν, να πούμε και τα κύρια χαρακτηριστικά. Τα είπαμε κάποια ήδη, ότι είναι ανοιχτού κώδικα, διατίθεται υπό την άδεια του MIT, είναι πολύ πιο αποδοτικό. Ναι, μπράβο, γι' αυτό έχει φτάσει και σε τέτοιο επίπεδο τόσο γρήγορα, γιατί είχε αυτή τη μεγάλη υποστήριξη από την κοινότητα. Ναι. Είναι ένα πολύ θετικό στα open source λογισμικά. Και αυτό, ναι. Έχουν και τα κακά τους, έχουν και τα καλά τους. Ναι. Έχει τεράστια υποστήριξη. Ισχύει. Το εξίσου ενδιαφέρον είναι η αποδοτικότητα με την οποία έγινε όλο αυτό έγινε ο προγραμματισμός, ή μάλλον η εκπαίδευση αυτού του μοντέλου, που χρησιμοποίησε μια διαφορετική τεχνική από ότι η OpenAI με το ChatGPT, με όλα τα GPT τύπου μοντέλα της, και στην ουσία είχε μια πιο άμεση, για να το πούμε πολύ απλά, είχε μια πολύ πιο άμεση επικοινωνία με το hardware, και έτσι γλίτωσε πολύ χρόνο από τη μοντελοποίηση στην ουσία του αρχείου, του πακέτου αυτού. Και έκανε πολύ γρήγορη την δημιουργία του και κατ' επέκταση τον έλεγχο και την δημοσιοποίησή του και την δημοσίευσή του στο GitHub. Αυτό που
ήρθε το κύμα μετά, είδαμε ότι την επόμενη μέρα το πρωί το χρηματιστήριο της ΣΥΠΑ, η Nvidia έχασε κάμποσα δισεκατομμύρια. Οι κατασκευαστές αυτοί, όπως αυτή η SML που αναφέρουμε εδώ πέρα, η οποία κατασκευάζει τα μηχανήματα στα οποία κατασκευάζονται τα chip που μπαίνουν στις κάρτες και κατ' επέκταση φτάνουν στο PC μας με ένα τεράστιο markup πολλών εκατοντάδων %. Υπέστη αυτή οι ζημιές, γιατί προφανώς, ξέρεις, τώρα έχουν ταρακουνηθεί λίγο στο χώρο. Με βάση το τι μπορεί να καταφέρει μια εταιρεία με τις τάδε τεχνολογίες κάτω από που χρησιμοποιεί, τέλος πάντων. Ναι. Το κόστος επίσης για τους προγραμματιστές, που είναι και αυτό ενδιαφέρον στατιστικό, είναι περίπου, οι πρώτες ενδείξεις λένε, για 17 με 20 φορές και λίγο παραπάνω χαμηλότερο κόστος ανά token, δεν θυμάμαι πώς το υπολογίζουν, από το ChatGPT. Που είναι τρομερό σαν νούμερο, από μόνο του δηλαδή αυτό. Είναι όντως τρομακτικό, όχι μόνο τρομερό. Και προφανώς οι servers βούλιαξαν τις πρώτες μέρες, δηλαδή προσπάθησα να κάνω account νωρίς την ημέρα που ξημέρωσε στην Ευρώπη και είχε ήδη ανέβει και κατάφερα εν τέλει να φτιάξω, αλλά κατέβασα και το μοντέλο τοπικά. Να πω έτσι πολύ συνοπτικά ότι το μοντέλο με τις 14 δισεκατομμυρίων παραμέτρων τρέχει πολύ καλά σε μια 4060, τον 8 GB, με 8 GB μνήμη. Ναι. Το 8B τρέχει και αυτό πολύ καλά, πολύ πιο γρήγορα σαφώς, και τρέχει πολύ πιο γρήγορα στην κάρτα γραφικών, γιατί μπορεί να φορτώσει αρκετό από το μοντέλο στην κάρτα και δεν χρειάζεται να αξιοποιήσει το CPU για να κάνει έξτρα. Οπότε, ισχύει όλα αυτά τα μοντέλα επωφελούνται λίγο παραπάνω από την κάρτα γραφικών. Ναι. Και το Llama είναι ένα πολύ καλό εργαλείο που είναι αρκετά χρήσιμο και τάχει. Ναι. Εν τω μεταξύ, βγήκε μετά και η OpenAI και έλεγε ότι η εταιρεία έκλεψε δεδομένα για να εκπαιδεύσει το μοντέλο της. Έτσι, από η DeepSeek. Για το DeepSeek, ας πούμε, εκλάπη δεδομένα. Ναι, εκλάπησαν μοντέλα. Δεδομένα, τα είπα όλα. Ξέρεις τι, όλα ταιριάζουν. Σαν AI λειτουργείς και εσύ αυτή τη στιγμή. Σκέψου το έτσι. Κάνεις ζωντανό inference στο κοινό. Ακριβώς. Να το δείξουμε το άρθρο αυτό που ανέφερες μόλις τώρα. Ναι, όντως έκανε αυτή την εικασία. Είναι intellectual property. Σου λέει δικό μας είναι, φίλε. Η ηρωνία, έτσι, η OpenAI χρησιμοποίησε δεδομένα από όλο τον κόσμο, από όλο το ίντερνετ, αδυνατώντας βασικά αγνοώντας κάθε intellectual property που υπάρχει στον πλανήτη Γη, πήρε πράγματα για να εκπαιδεύσει το μοντέλο της και ήρθε η DeepSeek, την οποία για το σχετικό αυτό θέμα διάβασα ότι είχαν δει πέρυσι administrators, λέει, στην OpenAI accounts που ήταν μάλλον από την DeepSeek και τα έκοβαν. Επειδή μάλλον κάνανε data mining από το ChatGPT. Εξωφρενικά πράγματα, αλλά δεν μπορεί τώρα η OpenAI να λέει κάτι τέτοιο, ότι είναι intellectual property δικό της τα δεδομένα του κόσμου. Προσπαθεί να βρει τρόπο να χτυπήσει την αντίπαλη εταιρεία όπως μπορεί βασικά. Γιατί σου λέει, έχουν πέσει και οι μετοχές μας, κάτι πρέπει να κάνουμε. Τι γίνεται εδώ. Ενώ ο ιδιοκτήτης της είπε ότι είναι εντυπωσιακό απλά το μοντέλο στο Twitter. Είναι απλά εντυπωσιακό αυτό. Αλλά μετά είδαμε το πραγματικό πρόσωπο αυτού του ολιγάρχη. Όχι, ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό το ζήτημα με τις πτώσεις των μετοχών. Της Nvidia, όλοι. Ναι, καταγράφηκαν τεράστιες πτώσεις, όντως. Δηλαδή, και κάποιες από αυτές δεν έχουν επανελθεί. Είμαι πολύ περίεργος να δω πόσο είναι της Nvidia αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εδώ να δούμε μαζί την πτώση. Θα φαίνεται και στη δική σου την οθόνη. Εδώ είναι η πτώση από 127 στα 125, που για τους χρηματιστές, άμα έχουν αρκετές μετοχές, είναι νούμερο. Είναι τεράστιο, ναι. Ναι, είναι πολλά λεφτά. Έκανε ένα μικρό bounce, αλλά βρίσκεται σε χαμηλά νούμερα, για να δούμε μέσα σε ένα μήνα. Εδώ είναι το πιο αντιπροσωπευτικό νούμερο. 150 περίπου δολάρια ήταν. Η ανακοίνωση τώρα της Nvidia της καινούργιας είναι στα 100. Βλέπεις ότι όταν ανακοινώθηκαν οι 5080 ήταν στα $149 και τώρα είναι στα 125. Ναι.
Μετά σε χρονικό διάστημα τύπου... Πες, 3 εβδομάδες, ρε παιδί μου. Ναι. Κάπου εκεί. Κάτι λιγότερο, ναι. Ναι, ίσως και κάτι λιγότερο. Είναι μεγάλο νούμερο. Εντάξει, αυτό για τον κόσμο του AI και του... Μπορεί να μας πούνε φίλοι στα σχόλια αν έχει δοκιμάσει κανένας τους, είτε το chat στο web, είτε τοπικά που έχει και αυτό ενδιαφέρον. Λες να πάμε στο μεγάλο ζήτημα? Πάμε τώρα στην Nvidia να ρίξουμε τα... πώς το λένε? Τα βέλη. Ναι. Να πέσουν και οι μάσκες για τις επιδόσεις. Μπράβο. Και για τις επιδόσεις και για τις τιμές. Ναι. Λοιπόν, έχουμε την... Για να ξεκινήσουμε, ναι, μπράβο, με τις επιδόσεις της 5080. Ακριβώς, η οποία είναι η κομμένη, η κατά στο μισό κομμένη Blackwell. Ναι. Λοιπόν, να διαβάσουμε το άρθρο μας. Λοιπόν, η Nvidia, η κομμένη Blackwell, ήρθε, αλλά λοιπόν δεν εντυπωσιάζει. 8% ταχύτερη από την 4080 Super, λένε οι πηγές μας, η οποία έχει τον πιο κοντινό αριθμό πυρήνων, δηλαδή είναι πιο κοντά στα specs της 5080. Η 5080 έχει 10.752 πυρήνες και κάπου εκεί κοντά είναι και η 4080 Super. Έχουμε λοιπόν και επίσημα από χτες 30 Ιανουαρίου την 5080 στην αγορά, να πούμε πρώτα τα specs και μετά να πάμε να κλάψουμε μαζί με τις τιμές του καταστήματα. Ξέρω ότι το θες πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Βασίζεται λοιπόν Έρχεται με μνήμη τα δυστυχώς 16 GB GDDR7. Αυτό το είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο που αναφερθήκαμε στο πόσο λίγη είναι η μνήμη για να τρέξουμε το DIPS, για να τρέξουμε τα παιχνίδια μας. Γιατί σωστά. Είναι και αυτό το πράγμα στη μέση. Οι πρώτες συγκρίσεις λοιπόν δείχνουν ότι προσφέρει από την προηγούμενη γενιά των 4080 και 4080 Super μία μέτρια αύξηση στις επιδόσεις και συγκεκριμένα τα 8% που είπαμε σε ανάλυση 1440p, το QHD, το κλασικό, και η αύξηση στην κατανάλωση είναι περίπου εκεί, δηλαδή περίπου στο 7 με 8%. Είναι και το σημαντικότερο πράγμα με τη νέα γενιά είναι ότι δεν είχε διαφορές αρχιτεκτονικές. Οι μεγάλες διαφορές ήταν στο software σε αυτή τη γενιά. Ναι. Έχουμε κάποια αποτελέσματα όπως το Cyberpunk με Ray Tracing, στο οποίο υποτίθεται είναι και πιο αποδοτική αυτή η γενιά, που μας δίνει 93 FPS σε 4K με DLSS. Και αντίστοιχα η 4080 Super είναι στα 87, είναι δηλαδή πολύ κοντά, μόλις 6 frames πίσω η παλιότερη αντίστοιχη κάρτα, οπότε υπάρχουν optimizations σε αυτό το κομμάτι. Εντάξει, και το... Ναι, ισχύει το ότι δεν θα περίμενες... Ποιος θα περίμενε βασικά από αλλαγή σε μία γενιά παραπάνω, δηλαδή στην κάρτα τώρα, πόσο παραπάνω επιδόσεις να κέρδιζες. Όταν μιλάμε δηλαδή από 4080 σε 5080. Βέβαια, στην αρχή έχουμε επίσης και το άρθρο που αναλύουμε λίγο παραπάνω για την καινούργια αρχιτεκτονική, την Blackwell. Ναι. Και βλέποντας όμως και τα reviews, καταλαβαίνουμε ότι αυτό που είπες και λίγο νωρίτερα δεν έχει τεράστιες διαφορές τελικά. Εντάξει, το μεγάλο leap είναι το GDDR7, που το γράφουμε και σε αυτό το άρθρο που βλέπεις τώρα, ναι. Αλλά σε hands-on σενάρια... Brute force, παιδί μου, χύμα επιδόσεις... Φαίνεται δεν έχει μεγάλες διαφορές. Ναι, αρχιτεκτονικά, δηλαδή διαβάζοντας και το white paper που δόθηκε στους δημοσιογράφους, δεν έχει διαφορές από την προηγούμενη γενιά. Το μόνο που αυξήθηκε στην ουσία είναι ότι έχει και το ίδιο node, δηλαδή 4 νανόμετρα ή 5, όπως θες δες το. Είναι τα ίδια νανόμετρα με την προηγούμενη γενιά και στην ουσία προσθέσανε περισσότερα τρανζίστορ στο ίδιο ή σχεδόν στο ίδιο έμβαδο. Προφανώς είναι λίγο μεγαλύτερα τα chip από την προηγούμενη γενιά. Αυτό κάνανε. Ναι. Το DLSS 4, εντάξει, το είπαμε, αυτό. Που είναι software περιορισμός τώρα, ρεαλιστικά. Ναι, μεν οι Tensor Cores της 5ης γενιάς που φαίνεται κάπως παίζουν.
και είναι προαπαιτούμενο για να παίξει το DLSS το 4. Κάποια από τα features του όμως είδαμε ότι με τον τελευταίο driver που βγήκε χτες για την 5080 έφεραν κάποια από τα καλούδια και τα optimizations στους χρήστες RTX 40. Οπότε θα έχουν και αυτοί κάποιο όφελος από αυτό το πράγμα. Τώρα τα υπόλοιπα είναι πολύ μικρές διαφορές. Μία ακόμα διαφορά την οποία δεν την έχουμε αναφέρει ούτε στο περασμένο podcast, επεισόδιο, ναι, είναι το display engine. Δηλαδή έχουμε support για το καινούριο DisplayPort, έχουμε επίσης και καλύτερους decoders και encoders για AV1 περιεχόμενο, που είναι και αυτό σημαντικό για όσους ασχολούνται. Να δείξουμε το σχετικό slide. Ναι, υπάρχει λοιπόν το Blackwell Display Engine σε σχέση με τις ADA, οι οποίες είναι η 4080, η 4090, όλη αυτή η σειρά. DisplayPort 2.1, AV1 Ultra High Quality, ναι. Μικρές βελτιώσεις, τις οποίες είναι πιο πολύ εστιασμένες στους streamer, ας πούμε. Ας πούμε αυτό που κάνουμε τώρα, εμείς το κάνουμε encode σε AV1 μέσω μιας ταπεινής 4060, η οποία τώρα τη βλέπω είναι στη Zeta. Ναι, είναι στη Zeta αυτή τη στιγμή. Τα φανάκια της, σκέψουμε στο desktop τώρα, τα φανάκια της είναι full ανοιχτά γιατί έχει φτάσει το threshold που τις έχω θέσει, οπότε ξέρεις, είναι λίγο στη Zeta αυτή τη στιγμή η ταπεινή. Γενικά αυτό παρατηρούμε, ότι εν τέλει καταλήγουμε στο ότι δεν αξίζει κάποιος να προχωρήσει, να κάνει το βήμα αν έχει μια 4080 να πει ότι παίρνει την καινούργια υλοποίηση. Ναι. Βέβαια, όσοι είναι 2 γενιές πίσω, αξίζει. Ναι. Εκεί θα δουν διαφορές σε πολλούς τομείς. Κυρίως όσο παίζουν με DLSS και σε μεγαλύτερες αναλύσεις. Δηλαδή, αν σκέφτεται κάποιος ειδικά να πάει από το QHD σε κάποιο 4K, το κάνει πιο εύκολο. Δεν το κάνει πιο εύκολο η τιμή, βέβαια. Καλά. Και φτάνουμε. Λοιπόν, οι τιμές στην Ελλάδα. Πάμε να γυρίσουμε στο σχετικό μας άρθρο για να έχουμε έτσι... Γιατί χρυσώνουμε το χάπι βλέποντας τιμές από το εξωτερικό, ξέρω εγώ. Ναι. Χαιρόμαστε χωρίς λόγο. Ναι. Θα αναφερθούμε σε κάποιες τιμές, θα δείξουμε και τιμές από το εξωτερικό. Ναι, θα το κάνω. Η reference... γιατί μπορεί να μας παρακολουθούν και από το εξωτερικό. Κάτσε λίγο. Δεν το έχει σκεφτεί αυτό. Μπορεί να μας παρακολουθούν από το εξωτερικό. Σου λέει πόσο τιμή θα βρω εγώ. Να δούμε, ναι. Δηλαδή, εγώ εκείνη τη στιγμή, λέει αυτός που ζει στο εξωτερικό, θα ανοίξω Ctrl-Tab, θα γράψω RTX 5080, θα ψωνίσω από εκεί που μένω. Θα μου πεις εσύ τώρα, αν στην Ελλάδα κάνει 3.500 ευρώ η 50-90, δεν με ενδιαφέρει. Θα την πάρω. Ο Χριστός και η Παναγία. 3.200 θα την πάρω στην Ελλάδα. Θα πάω να πάρω και μια σκηνή για να περιμένω να προλάβω. Αυτό είναι το καλό, ότι στο εξωτερικό θα την έχουν στην αποθήκη. Μπορεί να έχουν 1-2, αλλά τουλάχιστον θα είναι πιο φτηνή για να μπορείς να πας να πάρεις τη σκηνή. Τι είπες, ρε? Ενώ εδώ σου λέει θα έρθει, θα του πούμε δεν την έχουμε, θα φύγει. Ναι. Δεν θα περιμένει. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ, τι θέλαμε να πούμε για τις... Όχι, εντάξει, θα το φτάσουμε και για τις 50-90. Αλλά πάμε πρώτα για 50-80. Ναι. Αν θες, η προτινόμενη τιμή, να την πούμε και αυτή, ότι κάποτε υπήρχε μια προτινόμενη τιμή η οποία αφορά την αγορά της Αμερικής, τον ΗΠΑ συγκεκριμένα, και με ό,τι συνεπάγεται αυτό, δηλαδή από φόρους και μόνο, τα 999, $1,000 ήταν η προτινόμενη τιμή για τη reference κάρτα. Από εκεί και έπειτα οι συνεργάτες της NVIDIA... Οι συνεργάτες της NVIDIA κάνουν ό,τι θέλουν, δηλαδή σου προσθέτουν κάποια πράγματα, σου προσθέτουν ένα καλύτερο cooler, σου προσθέτουν ενδεχομένως headroom. Σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή τη γενιά δεν είδαμε κάτι τραγικά διαφορετικό και είδαμε ότι το cooler της reference δεν είναι και τόσο κακό, είναι πολύ καλό, και κάποιοι add-in partners, οι AIBs, ρε παιδί μου, είπαν ότι έχουν ενοχληθεί τα τελευταία χρόνια. Και αυτό το ακούω από τη γενιά των 1080, να σου πω την αλήθεια. Από το ότι επειδή reference... έχει βελτιωθεί το σύστημα ψηφιστής. Οπότε σου λέει, βέβαια, σου λέει, ξέρεις, γιατί
να κάτσω να φτιάξω εγώ μια καλή κάρτα όταν της Nvidia είναι μια χαρά. Το κακό είναι ότι δεν βρίσκεις εύκολα μια τέτοια κάρτα, δεν βρίσκεις μια reference σε πολλές περιοχές του κόσμου, δεν υπάρχει διαθέσιμη, οπότε γι' αυτό έχεις τον τρίτο των κατασκευαστών. Και πάμε στις τιμές. Και επίσης είναι και το άλλο, το ότι οι custom υλοποιήσεις έχουν λίγο αλλαγμένα τα ρολόγια, τους χρονισμούς στον πυρήνα και στη μνήμη. Ναι. Ελάχιστα, επομένως σου λέει, ωραία, σου μπουστάρω εισαγωγικά την κάρτα, την κάνω λίγο beefed up, βάζω και το δικό μου σύστημα ψήξης, άκουσε MSI, Gigabyte κλπ. Ναι. Και εννοείται, εντάξει, γι' αυτό πλέον έχω την εντύπωση ότι βλέπουμε, διέψευσέ με άμα είμαι λάθος, βλέπουμε περισσότερες υδρόψυκτες υλοποιήσεις από τις εταιρείες, σιγά σιγά. Σχεδόν όλες έχουν από μία. Ναι, παρόλο, μπράβο, που δεν είναι ακόμα πιο περιορισμένες και στην κατασκευή τους, το εργοστάσιο. Οι κατασκευαστικές εταιρείες δεν βγάζουν πολλά κομμάτια υδρόψυκτα, θεωρώ, συγκριτικά με τα πιο συμβατικά, τα κλασικά της υδρόψυκτες κάρτες. Λόγω κόστος, ξεκάθαρα. Ναι, παρόλα αυτά βλέπουμε ακόμα περισσότερα. Σαν μοντέλο, ναι. Να το σπρώχνουνε σαν μοντέλο, ναι. Ναι, και η Φερρυπίνη Gigabyte είχε και αυτές τις κάρτες τις οποίες τις λέει ακόμα βασικά Waterforce. Οι οποίες πολλούνται, είναι και ναι, έχουν και ανεμιστήρια για τις μνήμες, για το shroud και έξτρα την υδρόψυξη με το block που καταλήγει σε ένα ψυγείο, αλλά έχουν και τις κάρτες οι οποίες είναι με block έτοιμες για να μπουν σε μια custom loop πολύ πιο εύκολα. Το κάνουν και αυτό. Η Gigabyte το κάνει αρκετά χρόνια με πολλές GPU. Τώρα το κάνει και η Asus, το κάνουν και άλλες εταιρείες. Η MSI πιο παλιά το έκανε με την Nikkei. Να δείξουμε εδώ. Ποια ήταν Μπορούμε να δείξουμε αυτές εδώ τις κάρτες της Gigabyte. Έχουμε την 5090, η Extreme Waterforce, που είναι αυτό που είπες. Είναι μια κάρτα που θυμίζει την Fury. Ναι, την σωστά. Fury X. Τι θυμήθηκες. Μικρούλα, αλλά έρχεται με ψυγείο 360 mm. 360. Μάλλον. Μα αναγκαστικά με αυτές τις επιδόσεις που βγάζει πλέον η 5090 θέλεις βαρβάτο σύστημα ψήξης. Ναι. Και κοίτα, θα υποφεληθεί. Βλέπεις και πόσο ψηλή είναι. Δηλαδή το shroud τελειώνει εδώ πέρα σε ένα τυπικό ATX case και βγαίνει και λίγο παραπάνω. Αρκετά παραπάνω δηλαδή. Είναι αρκετά ψηλή GPU. Και έρχεται και με λίγο αυξημένα clocks, αυτό που είπες και εσύ πριν. Αυξημένα ρολόγια, ναι. Οι περισσότερες δηλαδή θα παίζουν εκεί πέρα. Τώρα τα έχουμε πάρει λίγο μαζεμένα όλα μαζί, 50, 80, 50, 90. Αλλά είχε βγει η Nvidia και στη συγκεκριμένη, ας πούμε, γενιά σειρά, στο λανσάρισμα, ναι. Ήταν πιο περιορισμένο το stock και ήταν και ένας λόγος να περιορίσει τους scalpers, πώς τους λένε αυτούς. Ναι. Scalpers, ναι. Γιατί, ξέρεις, αυτή η μάστιγα. Γελάμε γιατί λέμε, εντάξει, οι τιμές θα είναι εξωφρενικές, αλλά πάει ο κόσμος, μαζεύει όλες τις κάρτες και σου λέει, μετά πάμε. Τις πουλάμε στο Θεό. Ναι. Οπότε και ένας τρόπος έτσι για να το περιορίσει η Nvidia είχε, νομίζω, δεν ξέρω αν έχεις διαβάσει, αν το έχουμε και το άρθρο. Δεν νομίζω να το έχουμε, αλλά πες μου εσύ και θα ενδεχομένως. Που έλεγε ότι θα έρθει σε επαφή, ας πούμε, με μεγάλα καταστήματα να δει συγκεκριμένα τι αριθμό από κάρτες θα δώσει σε κάθε μαγαζί, έτσι ώστε να είναι λίγο πιο περιορισμένα τα πράγματα, μπας και το θυμάμαι και από την Intel αυτό, να σου πω την αλήθεια, με τη SARC. Δεν πέτυχε τόσο, αλλά τουλάχιστον υπήρχαν κάμποσες κάρτες στην αγορά, στα καταστήματα. Το είχε κάνει αυτό όντως με τη SARC. Είχε πει ότι θα έδινε προτεραιότητα σε πιο πραγματικά. Αλλά νομίζω ότι έχεις δίκιο ότι πρέπει να το έχω ακούσει και από την Nvidia να συμβαίνει αυτό. Ότι τουλάχιστον ίσως όχι με την 50 σειρά, ίσως με προγενέστερες κάρτες. Με προγενέστερες, ναι. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, πάμε να δούμε τις ελληνικές τιμές. Ανοίγω εδώ, θα δείξουμε ένα μαγαζί. Θα κάνουμε και τα μαγικά του editing για να κρύψουμε κάποια σημεία του μαγαζιού, γιατί είμαστε πολύ μπροστά. Σωστά. Editing, το 8-bits. Λοιπόν, το live editing λοιπόν έκρυψε το λογότυπο του μαγαζιού, δεν αναφερόμαστε σε τίποτα.
αυτή είναι το πρώτο δείγμα ελληνικής τιμής μιας κάρτας η οποία δεν είναι reference, είναι όμως ούτε απλή custom, είναι μια overclocked 5080, η ROG Astral, η οποία θα είναι και αυτή όπως και οι κάρτες της Gigabyte, λίγο πιο τσιτωμένες έτσι στο clock τους. Η τιμή των 2.100 φαντάζει λίγο ότι έχει, ξέρεις, βγει από άλλο κόσμο. Αν ακούς ήχους είναι από μένα. Να ξέρεις. Γιατί λέω... Χαλάρωσε. Αυτά κόβονται. Δεν είναι κάτι. Ωραία. Λοιπόν. Εντάξει, ναι, Οπότε, για ξαναδείξει λίγο το... εσύ έχεις... Ναι, μπράβο, την Astral Gaming είναι αυτή. Ναι, σωστά. Ναι. Αυτή είναι, άνοιξα από το... Με τελική τιμή 2.099. Έτσι. Αυτή είναι το πρώτο δείγμα. Μετά έχουμε το δεύτερο δείγμα, αυτό που μάλλον θα έβλεπες και εσύ. Θα το δείξουμε ευθύς αμέσως. Tough Gaming OC. Έτσι, η Tough Gaming OC έρχεται με αυτήν την τιμή λοιπόν. Ελαφρώς χαμηλότερη, εντάξει. 1849. Είναι εκεί που και αυτή θεωρείται ψηλή, γιατί η πρόβλεψη που είχα κάνει μιλώντας με γνωστούς για αυτή την κάρτα ήταν ότι έλεγα ότι στα 1600 θα παίξει στην Ελλάδα. Αν είναι 1000 η προτινόμενη στη ΣΥΠΑ, και πρέπει να είναι και προφόρμα αυτό στη ΣΥΠΑ, λέω ότι ένα καπέλο των 600 είχες βάλει εσύ, ας πούμε. Ναι, έβαλα αυτό, ότι θα είναι ο φόρος συν το κέρδος του εκάστοτε καταστήματος, ότι θα είναι αυτό. Και εδώ βλέπουμε ακόμα μια κάρτα η οποία είναι έτσι λίγο τσιμπημένη η τιμή της, και πάμε να δούμε μια κάρτα ακόμα, την οποία την είδα πριν ψάχνοντας. Να τη δείξουμε και αυτή. Διαβάσα κάτι στις περιγραφές. Ήταν καλό. Μπορεί να το πεις. Ω Θεέ μου. Ναι, ήταν πάρα πολύ καλό. Ήταν εξαιρετικό. Ωραία. Πρέπει να το κλείσω. Γιατί το διαβάζω, συνεχίζω και το διαβάζω και γελάω. Είναι πολύ ωραία. Και το μοντέλο που νομίζω ότι βγάζει περισσότερο νόημα, γιατί ερχόμαστε πιο κοντά, ξέρεις, στην τιμή που θα έπρεπε να είναι η κάρτα, η 5080 η WindForce EOS, με το κλασικό το κλασικό σύστημα ψύχης στο WindForce, εντάξει. Ναι, όμορφο, ωραίο, δουλεύει, το ξέρουμε από χρόνια, έχει αλλάξει η εμφάνισή του, έχει μια τσαχπινιά, είναι λίγο πιο flat, λιγότερο busy από άλλα, και φαίνεται, ξέρεις, εάν οι πληροφορίες που έχω αληθεύουν, πρέπει να είναι πολύ καλής ποιότητας αυτό το πλαστικό, και ενδεχομένως αυτή την κάρτα να μην είναι μόνο πλαστικό, να έχει και πολύ μέταλλο. Δηλαδή το backplate σε αυτή την κάρτα είναι full μεταλλικό, και κάποια ακόμα σημεία βλέπουμε που ίσως στο GeForce του RTX και αυτό θα είναι μεταλλικό κομμάτι. Και θα έχουμε και πλαστικό στο shroud μπροστά, όπως συνηθίζεται κιόλας. Και το άνοιγμα στο πίσω μέρος βλέπουμε ότι στην Nvidia είναι και στις δύο πλευρές ανοιχτό. Ο πυρήνας είναι λίγο πιο μπροστά σε αντίθεση με τις reference κάρτες. Ναι. Αλλά ναι. Δίνει περισσότερο χώρο για το shroud που λες. Ναι. Είναι πιο μακριά κιόλας η κάρτα, φαίνεται πιο μακρουλή έτσι, υλοποίηση. Ενδεχομένως και σίγουρα πιο παχιά, έτσι, γιατί αυτή βλέπουμε ότι εδώ είναι 2,5 slot. Αυτό είναι το καλό. Έχει και το καινούργιο. Έπρεπε να βάλουμε και reference με την 5090. Ναι, το πόσο ναι. η κάρτα είναι. Ή τις 4090 που βγαίνανε 3,5 και σχεδόν 4 slot. Ναι. 3,5 slot κάρτα. Αυτές είναι οι τιμές της 5080. Θες να δούμε ας δούμε και 5090. Να δούμε πως υπάρχει κάτι άλλο, κάποιο άλλο έτσι, δεν βλέπω άλλο κατάστημα αυτή τη στιγμή, αλλά θα σου δείξω αυτήν την υδρόψυκτη που έχουμε και στο άρθρο και στο doc μας, η οποία είναι η Asus Astral, είναι και αυτή. Να τη δείξουμε και αυτή, να δείξουμε πόσο κάνει λοιπόν 50-90 στην Ελλάδα, και μετά να πάμε στην Ευρώπη για να δούμε και τις δύο. Έτσι, τώρα μπορεί να γίνει δικιά σας. Ναι, προνομιακή η τιμή. Παράδοτη, αλλά... 3.599 ευρώ με το κουτί στο χέρι. Δεν λέω, όμορφη είναι, ρε παιδί μου. Αντικειμενικά, ναι, είναι πολύ ωραία.
Ναι. Έχει το αντίστοιχο σχέδιο με τη Gigabyte και αυτή 360mm ψυγείο με RGB στο shroud. Οι σωληνώσεις βγαίνουν από πάνω που όσοι έχετε κουτιά, επειδή είναι και ψηλή η κάρτα, μπορεί να βρίσκει στο πλαϊνό υπόψη, εκτός αν είστε από αυτούς που την έχετε όρθια. Οπότε ναι, εξαρτάται. Εντάξει. Κατά τα άλλα, είναι το Halo, το flagship προϊόν. Τα 3600 απέχουν πολύ από την προτινόμενη τιμή των 2.000, έτσι δεν είναι? Καλά, προφανώς. Και πραγματικά να ρωτιέμαι ποιος θα την πάρει αυτή την κάρτα. Δεν ξέρω εσύ, ίσως... Υπήρχε και το άλλο, νομίζω, δεν ξέρω αν ήταν μόνο η Asus ή αν το είχε κάνει και η Gigabyte, έβγαζε δύο υδρόψυκτα μοντέλα. Μία αυτό που είπες και νωρίτερα, νομίζω, το ανέφερες, με το Waterblock σκέτη. Η Gigabyte να δείξουμε και αυτή, ισχύει. Που ήταν, μπράβο, σωστά. Οπότε αυτή, νομίζω, έχω την εντύπωση ότι την κοστολογεί παραπάνω από την υλοποίηση με το ψυγείο το ενσωματωμένο. Μπορεί να έχεις και δίκιο, δεν νομίζω ότι έχεις άδικο, ισχύει. Ή μπορεί να το λέω και ανάποδα. Δεν είμαι σίγουρος, εν πάση περιπτώσει, αλλά... Έστω ότι θα είναι κοντά, γιατί σκέψου ότι και οι δύο είναι περίεργοι χρήστες. Ο ένας θα πρέπει να έχει custom loop για να τη βάλει μέσα και ο άλλος θα πρέπει να έχει χώρο για να βάλει ένα ψυγείο 360mm που μάλλον θα έχει ήδη, γιατί μπορεί να έχει κάποιο μεγάλο CPU επάνω. Ναι. Οπότε είναι αυτή η περίπτωση. Ναι, βέβαια. Εσύ το λες για να έχει... Ότι μάλλον το κόστος θα είναι κοντά. Είχα δει κάποια στιγμή από κοντά τέτοια κάρτα. Την είχα πιάσει με waterblock. Ήταν πολύ ωραία. Είναι η αίσθηση. Και είναι, ξέρεις, είναι μικρή και βαριά. Έζησα αυτές τις στιγμές. Ναι. Συγκεντρωμένο το βάρος. Που δεν τις βλέπεις συχνά, ειδικά στην Ελλάδα. Δεν βλέπεις πολλές έτσι... Ναι. Δηλαδή ποιος θα πάρει... Είναι πολύ μικρό το κοινό. Λίγοι άνθρωποι θα φτιάξουν τέτοιο. Κλειστού τύπου, custom ειδικά με σωλήνες, νερά, τα πάντα, όλα αυτά. Ωραίο αλλά ακριβό χόμπι. Είναι ακριβό χόμπι, ναι. Η υδρόψυξη παίζει να κάνει, ξέρεις, το μισό PC σου και βάλε, ειδικά άμα θες να ψήξεις τη κάρτα. Και ένα μπλοκ που να κάνει 120 ευρώ, 150 άμα είναι. Και σε προηγούμενο επεισόδιο είχες μιλήσει και με τους Overchild, οπότε ναι. Έχουμε αναλύσει λίγο παραπάνω όλο αυτό το... Και το κομμάτι της υδρόψυξης και του custom γενικά. Του custom build, ναι. Και είχαμε μιλήσει κιόλας ότι αυτή η αγορά ναι μεν είναι νης και για λίγα άτομα, αλλά υπάρχει πολύ κοινό σε σχέση με... Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον, θα έλεγα. Ναι, και ενδιαφέρον να μάθει, αλλά και υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι, ξέρεις, το περισσότεροι άνθρωποι, μην φανταστείς ότι υπάρχουν εκατομμύρια με τις σκηνές που περιμένουν, ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, ξέρεις, θέλουν να ασχοληθούν και θέλουν κάτι πολύ όμορφο να έχουν δίπλα τους όταν παίζουν ένα παιχνίδι, ας πούμε. Οπότε έχει αυξηθεί αυτός ο κόσμος που θέλει το κάτι παραπάνω. Παρόλο, το αναφέρεις παρόλο που οι τιμές γενικά στο hardware έχουν αυξηθεί. Ναι. Ότι έχει αυξηθεί και το κοινό αυτό όμως. Έχει ενδιαφέρον, ναι. Και η Ελλάδα είναι μια ιδιαίτερη αγορά, παραμελημένη από τις εταιρείες μεν, αλλά ιδιαίτερη σε πολύ μεγάλο βαθμό σε αυτό το κομμάτι κιόλας. Οκ. Να αναφέρουμε λοιπόν και για αυτούς. Να κλείσουμε το θέμα 50-80-50-90 για να σε αφήσω να πεις τα πράγματα για να πάμε στα άλλα θλιβερά. Τις στιγμές house λοιπόν στα καταστήματα της Ευρώπης, της Αμερικής, μέχρι και της Ιαπωνίας, που πιστεύεις ότι ξέρεις θα είναι μια πιο ήρεμη έτσι κατηγορία ανθρώπων. Ναι. Λοιπόν, οι υποψήφιοι αγοραστές έχουν ήδη φτάσει σε εξωφρενικά σημεία, λέει το άρθρο μας εδώ, από το να κατασκηνώνουν έξω από τα καταστήματα, όπως έγινε σε κάποια καταστήματα στη ΣΥΠΑ, αλλά και στο Scan, το οποίο είναι αγγλικό κατάστημα, μέχρι, λέει, να επιδείξουν από περιφραγμένες περιοχές κάτι που συνέβη με έναν παιδικό σταθμό στην Ιαπωνία. Το παρακάτω tweet. Τρελαθήκατε. Και λέει ότι κατέστρεψαν και μια ταμπέλα του παιδικού σταθμού, καθώς έκανε την κίνηση να ανέβει, λέει, χτύπησε την ταμπέλα και την κατέστρεψε, κάπως έπεσε κάτω. Δώστε μου την 50-90 τώρα. Αυτό που δεν ανέφερα στο άρθρο στο 8bits είναι το ότι στην Ιαπωνία έγινε αυτό, αλλά ο λόγος ο βασικός είναι το ότι οι κάρτες δόθηκαν με κλήρο. Οπότε
Μόνο στην Ιαπωνία. Αυτοί οι άνθρωποι που στηθήκαν εκεί έξω ήταν είναι για την κλήρωση. Ακριβώς αυτό. Ήτανε νουμεράκια και ήταν εκεί για την κλήρωση. Περιμένανε αν θα είναι η σειρά τους να πάρουν την κάρτα. Και ξέρεις, να περιμένουν τόσα άτομα, αν θα σου κάτσει η κάρτα, αν θα σου κάτσει το νούμερο να πάρεις την κάρτα. Εγώ αγχώνομαι μόνο που μου το λες. Ναι. Αγχώθηκα, ίδρωσα. Ναι. Να δείξουμε και μια ακόμα φωτογραφία κάπου εδώ, την έχω από το Reddit. Με κόσμο που, πώς το λένε, προσπαθούσε... Ναι. Προσπαθούσε και αυτός βασικά περίμενε να ανοίξουν οι πόρτες. Ούτε στο Black Friday, παιδιά, δεν βλέπετε τέτοιο πανηγύρι. Ισχύει. Αυτή τη φωτογραφία είναι πιο χαρακτηριστική. Αυτό είναι τέλειο. Πολύ artistic. Εν τω μεταξύ περιμένουν, είναι μία μέρα πριν είναι αυτό. Ναι. Είναι στην ουσία το βράδυ, μία μέρα πριν, αλλά νομίζω ότι ήδη από 3 ή 4 βράδια πριν. Αυτό θα έλεγα. Μπράβο, Λουκά. Ήτανε. Έτσι πρέπει να γίνεται, όχι με ένα βράδυ πριν. Με, λέει, φαγητό, μαξιλάρια. Ξέρεις, είχαν πάει οργανωμένοι άνθρωποι εκεί πέρα. Αυτά είναι. Ο Τζένσεν Χουάνγκ θα κάνει πάρτι. Ξεκάθαρα. Μπράβο. Τα comments είναι ξεκαρδιστικά. Ότι περιμένετε, αυτοί λέει θα είναι οι άνθρωποι που θα στην πουλήσουν, λέει, 100% πάνω την επόμενη μέρα. Ναι. Μένει να δούμε πότε. Και τα νούμερα, οι αριθμοί το στόκ το πραγματικό, που και αυτό το αναλύσανε. Είχαμε και πληροφορίες για το στόκ του πραγματικού. Τίποτα, ναι. Αυτό που ανέφερε ένας άνθρωπος με πολύ ελεύθερο χρόνο, τον γράψαμε στο άρθρο, ο οποίος ανάρτησε ένα Excel στο Reddit που λέει πόσα από τα καταστήματα στη ΣΥΠΑ, από μια συγκεκριμένη αλυσίδα, είχαν και τι αριθμό από κάθε κάρτα. Ναι, υπολόγισε αυτός ότι είχαν 230, 50, 90 για όλη την Αμερική, για όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες και περίπου 2.500 50-80. Και οι αριθμοί λιγόστευαν πολύ γρήγορα. Σαν αρχικό στόκ. Ο τύπος τι έκανε? Πώς το έκανε αυτό? Ο τύπος... Το περιέγραψες πάρα πολύ ωραία, με πολύ ελεύθερο χρόνο. Ναι. Νομίζω ότι ο πιο... το διάβασα αυτό, δεν είμαι σίγουρος αν ισχύει οτιδήποτε, είναι το ότι έπαιρνε τηλέφωνο. Γι' αυτό πρέπει να έχεις ελεύθερο χρόνο. Καλησπέρα, πόσες έχετε? Ναι, ωραία, το σημείο. Ναι, γεια σας. Παίρνει άλλο μαγαζί. Και η άλλη μέθοδος που φαντάζομαι... Ήταν υπέροχο. Θα ήταν υπέροχο. Η άλλη μέθοδος που φαντάζομαι ότι μπορεί να το έκανε αυτό είναι ότι μπορεί να ήταν κάποιος distributor, κάποιος προμηθευτής, ο οποίος να είχε απευθείας σύνδεση με το κατάστημα, δηλαδή θα έστελνε εν τέλει τις κάρτες και είχε τις λίστες. Ναι. Φαντάζομαι από το να πάρει τηλέφωνο, ναι. Εμείς μας άρεσε το σενάριο το ότι θα πήρε τηλέφωνο, οπότε θα κρατήσουμε αυτό. Και ότι είχε πολύ ελεύθερο χρόνο για να είναι στο Reddit, μάλλον έχει ελεύθερο χρόνο. Αχ, εγώ απλά το κάνω εικόνα στην Ελλάδα να γινόταν αυτό. Στην Ελλάδα τα νούμερα θα ήταν, ξέρεις, 4-50-90 έχουμε μόνο. Και 50-80. Τι είναι αυτό? 50-90. Τι είναι αυτό? Τρίφτης. Κάτι καινούργιο. Τάκη, έχουμε 50-90. Μισό να τσεκάρω. Ανοίγει την αποθήκη. Ναι. Ωραία. Πάντως ναι, για να συνοψίσουμε, γενικά δεν αξίζει αναβάθμιση από κάποιος που έχει 40-80. Δεν αξίζει. Μπορεί να κρατήσει τα λεφτά του, για να τα επενδύσει, ας πούμε, σε κάποιο άλλο κομμάτι του hardware ή να περιμένει για την επόμενη γενιά. Γελάμε. Έτσι, ναι. Αν κάποιος έχει παλιά κάρτα, αυτό που θα έκανα εγώ και φερειπίνει εγώ που έχω τη 40-60, παιδί μου. Αυτό. Ναι, που είναι μια mid-range. Κάνει πόσο? 300-350 ευρώ για τα ελληνικά δεδομένα. Κάπου εκεί. Που είναι, παίζεις τα πάντα, δεν έχεις θέμα, ρε παιδί μου. Έχει 8 GB το μόνο κακό. Θα πήγαινα σε μια 7900 XTX. Γιατί η τιμή της είναι κοντά με τη 4080 που ανταγωνίζεται η 5080. Είναι κοντά, θέλω να πω, ξέρεις. Είναι κοντά στο 10-15% η 5080 με τη 4080 την απλή.
Ναι. Έχει παραπάνω μνήμη η 7900. Ναι. Η 7966 είναι μια κάρτα παρεξηγημένη. Κάνει 8-9 εκατοστάρικα, μπορεί και 1000 άμα βρεις κάποιο περίεργο μοντέλο. Με 1000 όμως ευρώ έχεις μια κάρτα που μοιάζει με την 4080, την οποία δεν τη βρίσκεις τόσο εύκολα σε αυτή την τιμή. 50-80 δεν βρίσκεις που δεν έβρισκες, όπως και να έχεις αυτή την τιμή. Αυτή είναι αλήθεια που λες. Οπότε είναι μια καλή επιλογή για κάποιον που θέλει να πάει AMD. Ξέρω ότι υπάρχουν πολλοί που δεν θα πήγαιναν για πολλούς λόγους και πέρα από τους drivers είναι και τα υπόλοιπα τα γύρω-γύρω. DLSS συμφωνώ, το Ray Tracing συμφωνώ, είναι καλή στο Ray Tracing 7960, αλλά κοιτάζεις και το κομμάτι του brute force, του raw performance που λέγαμε κάποτε, ή του raster που λένε τώρα, γιατί έχουμε μπλέξει τα μπουτια μας με τα τόσες πολλές μέθοδοι για rendering. Μπράβο, και αρχιτεκτονικές μετά και τεχνολογίες στην εκάστοτε αρχιτεκτονική. Ναι, και αυτό που λες, δηλαδή έχει παραγίνει είναι πολύ σύνθετο, που από τη μία χαίρομαι γιατί υπάρχει χώρος για εμάς να πούμε παραπάνω πράγματα και να ξεκαθαρίσουμε λίγο το τοπίο. Να ξεκαθαρίσουμε λίγο το τοπίο, μπράβο, σωστά. Βέβαια, εδώ πέρα τώρα που το αναφέρουμε, το βλέπω ότι τη Sapphire η 7900XTX είναι αρκετά πολύ τίμια βασικά, έτσι, υλοποίηση, εντάξει, Sapphire. Είναι στα 1000 ευρώ, 1042 π.χ. Αυτό ακριβώς. Οπότε, αυτό που είπες και εσύ, συμφωνώ. Δηλαδή, αξίζει να πάρει κάποιος να πάει σε αυτήν την κάρτα, εφόσον δεν βρίσκεται 4080 πλέον εύκολα. Ναι. Και δεν θα πέσουν και οι τιμές, έτσι. Και δεν θα πέσουν οι τιμές, προφανώς. Θα ανέβουν οι τιμές είναι εδώ για να μείνουν. Ή θα μείνουν εκεί, ανάλογα και άμα μείνουν κάποια κομμάτια στόκ στα μαγαζιά. Τι θα κάνουν μετά, δηλαδή άμα θα την αφήσουν εκεί, θα ανέβει η τιμή. Αυτό ισχύει. Η σκέψη φτηνότερη 4080 είναι εκεί στα 1400 ευρώ. Ναι. Οπότε τα ζυγίζεις και αναλόγως πράττεις. Νομίζω ότι λήξαμε το θέμα της 5080. Θα έχουμε τώρα... και στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε και περισσότερα πράγματα, ίσως και για AMD. Ναι, ίσως. Παίζεται και αυτό. Οπότε αναμείνατε στο ακουστικό σας. Ισχύει. Και τώρα πάμε να μας κάνεις την καρδιά περιβόλη για να... Να πάμε την καρδιά περιβόλη ή να ξεκινήσουμε. Θα το πάμε ομαλά. Θα πάμε από το GTA, να ξεκινήσουμε με αυτό και τις τιμές που μπορεί. Φημολογείται ότι η Rockstar με το καινούριο του GTA 6 θα θέσει νέο πύχη στο πόσο θα κοστίζουν τα παιχνίδια, τέλος πάντων. Θα θέσει μια γραμμή, μια ρότα. Ναι, ότι θα κοστίζουν περίπου $100. Φημολογείται ότι πλέον τα AAA παιχνίδια και οι AAA παραγωγές θα πηγαίνουν το κοστολόγιο. Έτσι, με τιμολόγιο θα έρχεται. Ναι. Αυτό το ποσό. Κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι πότε ήταν ακριβώς, πριν πόσα χρόνια, έχει πάνω από διετία, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, που είχε ξεκινήσει να αλλάζει η τιμή στα AAA παιχνίδια και φτάσαμε στα 70 ευρώ και 80, νομίζω πατήσαμε το 80 ή το 70 είχαμε πατήσει. Σίγουρα το 70, νομίζω και παραπάνω, και νομίζω, ναι, έχεις δίκιο, ήταν με την κυκλοφορία του PS5. Εκεί βρήκαν την ευκαιρία. Ναι. Που είχαν ξεκινήσει, είχε βγει λίγο η φήμη, όχι η φήμη βασικά, οι ειδήσεις ότι τα νέα, το κόστος παραγωγής για ένα παιχνίδι, ειδικά αυτού του budget, μεγάλα production values ας πούμε, με κάποιον τρόπο πρέπει να βγει το κόστος της ανάπτυξης και προσπαθούσαν να βρουν τρόπους για να υποστηρίξουν αυτή την τιμή. Γιατί να κοστίζει ένα παιχνίδι, ας πούμε, 70 ευρώ, γιατί να πάω να αγοράσω και όχι μόνο day one, γενικά. Ναι. Σε αυτή τη τιμή, ενώ παλιότερα, ξέρεις, εντάξει, βρίσκαμε το maximum που θα είχε ένα παιχνίδι ακριβό, όχι με τα όλα του τύπου collector, συλλεκτική έκδοση, deluxe έκδοση, γιατί οι deluxe όντως ανέβαιναν λίγο πιο πάνω, ή digital deluxe. Ναι, ήταν πιο διαφοροποιήσεις. Αλλά ήμασταν στο 60. Και κάπως έτσι φτάνουμε και στο σήμερα, με το πολύ αναμενόμενο, όπως είπαμε και στην αρχή, GTA 6, ότι αναφορές μας λένε, μπορείς να δείξεις και το άρθρο. Το γυρνάω, ναι. Το οποίο ελπίζουν, λέει, οι developers να κοστίσει το παιχνίδι 100 ευρώ. Και έτσι να τεθεί και ένα διαφορετικό
baseline σε αυτά τα παιχνίδια. Αυτό. Το ότι το baseline θα πάρει ένα σκαλοπάτι επάνω. Και θα πάρει φόρα, ξέρεις, τα παιχνίδια τα υπόλοιπα που θα βγουν από εκεί και έπειτα. Αυτό σίγουρα θα δημιουργήσει, κατά τη γνώμη μου τώρα, να μην είναι για να το σχολιάσουμε και λίγο, θα δημιουργήσει 100% αντιδράσεις. Κάποιοι μπορεί να πούνε, να το δικαιολογήσουν, αν και δεν πιστεύω ότι θα είναι πολλοί. Αυτοί που θα δικαιολογήσουν και θα πούνε ναι, αξίζει. Θα βγει το GTA 6 που είναι ένα hype με αυτό το παιχνίδι. Μιλάμε τρελό hype. Ναι. Τι περιμένουμε από το παιχνίδι. Έχουμε και κάποιες αντιδράσεις σχετικά με διάφορα πράγματα. Με την πρωταγωνίστρια, θυμάμαι, γινόντουσαν. Ναι, ισχύει. Πολλά ζητήματα, πολλά θέματα. Πάση περιπτώσει. Κάποιοι θα το υποστηρίξουν. Δηλαδή, κάποιοι θα πούνε ναι, αξίζει, αυτό που βλέπω είναι κορυφαίο. Είδαμε επίσης και το Witcher, το καινούργιο που περιμένουμε από τη CD Projekt Red. Δηλαδή, θα γυρίσουν και θα πούνε το κοινό, μάλλον, ότι εντάξει, ναι, 100 ευρώ θέλετε, 100 ευρώ θα τα δώσω. Ναι. Πόσοι θα το πούνε όμως, είναι η αλήθεια. Δηλαδή, θα δώσουν για ένα παιχνίδι 100 ευρώ και να βάλουμε κιόλας και στην εξίσωση το γεγονός παίρνεις day one το παιχνίδι, είναι γεμάτο προβλήματα. Μπράβο, εντάξει, και περιμένεις. Και περιμένεις patches, περιμένεις updates, περιμένεις πολλά για να διορθωθεί, να έχεις την εμπειρία που φαντάζεσαι. Αυτό. Εκτός αν αγαπάς τόσο πολύ το συγκεκριμένο franchise, το εκάστοτε μάλλον franchise, αγαπάς τόσο πολύ την εταιρεία και θες να τη στηρίξεις, εκεί το δέχομαι. Ναι. Πρέπει να έχουμε ξανακάνει κουβέντα για αυτό το θέμα, για το αν μας στηρίζεις day one παιχνίδι κλπ. Εκεί το δέχομαι. Okay. Ναι. Αλλά δεν συμφωνώ τόσο πολύ στην αύξηση του κόστους. Να φτάσουμε σε σημείο να πληρώνουμε 100 ευρώ για το base παιχνίδι. Ναι. Γιατί θυμάμαι εποχές με το... και όχι μόνο Ubisoft θα έλεγα τώρα, που είχαν αυτές τα tiers στα παιχνίδια. Είχαν το base game, deluxe edition και gold edition, λέμε τώρα. Οπότε και μικρές αλλαγές τύπου στο εικαστικό κομμάτι, κάποια skins, κάποια in-game currencies και λοιπά. Που η τερματισμένη έκδοση μπορεί να έφτανε τα 100. Που βασικά δεν θυμάμαι να έφτανε καν τα 100, εδώ που τα λέμε. Ναι. Ναι. Και να πούμε ότι ισχύει, είναι και στο πλαίσιο του όλου, ξέρεις, αυξάνονται οι τιμές γενικότερα όσον αφορά τη βιομηχανία της διασκέδασης και αυτό παίρνει μαζί και τις ταινίες στο σινεμά, τη διασκέδαση στο σπίτι με τα παιχνίδια. Ναι. Και σε κάνει να πιστεύεις ότι, ξέρεις, αυτό έχει μια ανωδική πορεία και αυτό το πράγμα γίνεται από εδώ και μία δεκαετία. Ναι, μεν γίνεται σιγά σιγά, αλλά γίνεται, συμβαίνει. Και αυτή η είδηση λοιπόν προέκυψε από μία έρευνα η οποία έγινε από ένα site, το Epilion, το οποίο θα το έχουμε κάτω στην περιγραφή. Είναι μια τεράστια, με 225 σελίδες report, ξέρω εγώ, με presentation για το State of Video Games το 2025. 2 chart είναι αυτά που έχω κρατήσει και θα τα δείξουμε. Αυτό είναι καλό, ναι. Το ένα είναι, που θα μας κάνει lead στο δεύτερο, είναι το πώς τα major leisure, η απόλαυση ας πούμε και η χαλάρωση στη μέση, πόσο πληρώνουμε ένα εισιτήριο στο σινεμά. Πόσο έχει αυξηθεί η τιμή από το 80 που έκανε $2 μέχρι το 2020 κάτι που έχει φτάσει εκεί στα 10. Και μια αντιστοιχεία τους με το ευρώ εδώ είναι 1/1, έτσι. Ναι, σωστά. Εντάξει, οκ. Ή αντίστοιχα με τις συναυλίες, βλέπουμε ότι το 2020 δεν είχαμε πολλά δεδομένα λόγω του COVID, οπότε οι συναυλίες ήταν λίγο. Και το αντίστοιχο με το Netflix, που αυξάνει τη τιμή τα τελευταία 7 ή 10 περίπου, ίσως κάτι λιγότερο από 10 χρόνια, έχει αυξηθεί η τιμή, έχει διπλασιαστεί στην ουσία η τιμή του. Έχει φτάσει σε πολύ μεγάλο, ειδικά για τα μικρότερα, για τα πιο φτηνά πακέτα. Και σε κάνει να πιστεύεις ότι γιατί δεν θα συμβεί το ίδιο με την αγορά του gaming. Βιομηχανία, μπράβο, σωστά, έχεις δίκιο. Ναι. Και επίσης βλέπω ότι σε σχέση με το 20 που ο κόσμος έπαιζε αρκετά στα PC του, αλλά έπαιζε και η mobile αγορά των smartphones, όλες αυτές τις κατηγορίες του mobile ήταν γύρω στο 50-50. Τώρα έχει αυξηθεί, έχει πάει πιο πολύ στο 60-40. 60% mobile
ξανά μετά από πολύ καιρό. Που ακόμη είναι υψηλό το 60-40 για mobile. Ναι. Και όλο αυτό λοιπόν σε φτάνει σε αυτό το γράφημα που είναι οι τιμές στο Grand Theft Auto όλων, οι nominal prices, οι οποίες τις έχουν ρυθμίσει για το inflation. Οπότε βλέπουμε ότι οι τιμές, από ό,τι φαίνεται, με το 6, με την κυκλοφορία του 6, γιατί το 5 μετράει ήδη 12 χρόνια εκεί έξω στην αγορά. Το Q4 του 25 περιμένουμε το 6 και λένε ότι η αύξηση αυτή των $10 θα οθήσει την τιμή της έκδοσης, ενδεχομένως της κανονικής έκδοσης, στα $100. Δεν φαίνεται ακριβώς από αυτό το γράφημα εδώ, αλλά αναφέρεται στην αναφορά μέσα γενικότερα. Ότι δεν είμαστε πολύ μακριά από κάτι τέτοιο. Μπράβο, τώρα... αυτό ακριβώς. Και δεν είμαστε πολύ μακριά. Αυτό, δηλαδή ακόμα και σήμερα βλέπουμε παιχνίδια που αγγίζουν και ξεπερνάνε τα $80 και φτάνουν, πλησιάζουν. Πολύ εύκολα κιόλας. Και ναι, μεν το γράφημα λέει ότι θα είναι ενδεχομένως το πιο φτηνό GTA από τη σειρά των παιχνιδιών. Μην ξεχνάμε ότι πολλοί τίτλοι θα κάνουν αυτό το βήμα και μάλιστα αρκετοί πιστεύουν ότι και το θέλουν μάλιστα να αυξηθεί η τιμή για να δικαιολογήσουν αυτά που είπες και εσύ και σε προηγούμενα επεισόδια το έχεις αναφέρει για τα production values. Να δικαιολογήσουν δηλαδή αυτό το step up και τον χρόνο που σπαταλούν για να φτιάξουν ένα παιχνίδι. Και δεδομένη της κατάστασης με τον πληθωρισμό που είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Ισχύει πάρα πολύ αυτό που λες. Αλλά ξέρεις τι θεωρώ επίσης, ότι παίζει ρόλο ένα μεγάλο κομμάτι αυτών των αποφάσεων μάλλον. Ναι. Παίζουν οι μέτοχοι, οι publishers που ρυθμίζουν κατά ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό την εκάστοτε τιμολόγηση. Ναι. Εντάξει, προφανώς και είναι το development και πώς το ρυθμίζει κάθε εταιρεία ανάπτυξης, αλλά όταν έχουμε ειδικά στις AAA παραγωγές μεγάλους μέτοχους και παίζουν δηλαδή το παιχνίδι μας δεν πήγε καλά, ναι, δεν έβγαλε μάλλον τις πωλήσεις που θα θέλαμε, ναι, επηρεάζεται κατά πολύ και ωραία, θα ανεβάσουμε τις τιμές. Αναγκαστικά θα πρέπει να ανεβάσουμε τις τιμές, ανεβαίνει μάλλον το production values, οπότε θα ανεβάσουμε και τις τιμές. Είναι λίγο ένα σύνολο. Ναι, και δίκοπο μαχαίρι για πολλές εταιρείες. Τώρα που είπες... Και για τις εταιρείες, αλλά και για τον καταναλωτή, έτσι, τον τελικό χρήστη. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το πώς το βλέπει ο developer. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε από αυτή τη μεριά, εντάξει, αλλά αν προσπαθήσουμε να το δούμε λίγο σφαιρικά και αντικειμενικά, θα πρέπει, εγώ έτσι πιστεύω, ότι θα πρέπει να στηρίξω την εταιρεία που αναπτύσσει το παιχνίδι, πληρώνοντας αυτό το ποσό. Ναι. Καταλαβαίνεις, ξεκάθαρα. Δεν είναι τόσο όπως τα παλιά χρόνια που, ξαναλέμε, έπαιρνες το παιχνίδι, έπαιρνες το δισκάκι π.χ., έπαιζες. Ήταν αυτό το παιχνίδι. Ναι. Δεν χρειαζόσουν ούτε patch ούτε update. Είχες αυτό το πράγμα. Τώρα θα το αγοράσω, θα δώσω αυτά τα λεφτά, αλλά θα πω, ξέρεις τι, στηρίζω την εταιρεία, ξέρω τι περιμένω, στο περίπου ξέρω τι να περιμένω. Στο περίπου, ναι. Οπότε θα το κάνω. Συνειδητά θα την πάρω αυτή την απόφαση, να το αγοράσω. Αλλά πληρώνοντας $100, $100, αυτομάτως γίνεσαι και λίγο πιο αυστηρός, έτσι. Ναι. Τι βλέπω εδώ, δεν μου αρέσει αυτό που βλέπω. Μπράβο, ακριβώς. Γιατί έχει day one patch 50 GB, ας πούμε. Γιατί δεν βλέπω όπως το pre-render βίντεο της... Μπράβο, στο Witcher. Την πρώτη στο Witcher. Μάλιστα. Εντάξει. Φτιάξε μας τώρα, κάνουμε στην καρδιά περιβόλη με το Dragon Age. Τι έγινε με το Dragon Age τώρα, το κατακαημένο που η BioWare, αυτή η εταιρεία, την αγαπούσα πολύ, την BioWare. Άλλαξε κάτι. Είμαι σίγουρος ότι δεν είμαι μόνος μου σε αυτό. Την αγαπούσαμε την παλιά καλή BioWare. Τι έκανε τώρα? Δεν πήγανε καλά, να το πούμε συνοπτικά. Ναι, ένα γρήγορο ιστορικό. Λόγω του ότι δεν πήγε πολύ καλά το παιχνίδι, το Veilguard, η τελευταία προσθήκη στο franchise του Dragon Age. Ωραία. Παρόλο που σημείωσε, νομίζω, 15 εκατομμύρια παίκτες. Αν δεν κάνω λάθος, λέει και το άρθρο μας.
1,5 εκατομμύριο. 1,5. Κατάφερε 1,5, αλλά ήθελαν το διπλό. 15. Ήθελαν το διπλό και φαντάζεται μάλλον η εταιρεία ότι. Όχι η εταιρεία, τι λέω. Οι πωλήσεις ήταν ακόμα λιγότερες από 1,5 εκατομμύριο. Οπότε είναι περίπου στο 50% πιο κάτω από αυτό που υπολογίζανε. Ότι θα πάει στο σύνολο, είτε από πωλήσεις, είτε από ταυτόχρονους παίκτες. Μεγάλο πλήγμα και αυτό. Και οι προσδοκίες τους, ξέρεις... Ήταν πολύ μεγάλες οι προσδοκίες. Ναι. Αλλά λόγω κάποιων ανακατατάξεων, έτσι όπως το γράφουν πλέον, αυτή είναι η καραμέλα που χρησιμοποιούν ανακατατάξεις. Οι μεγάλες εταιρείες, και οι μεγάλες και οι μικρές, αλλά κυρίως οι μεγάλες, αναγκάστηκαν να κάνουν περικοπές. Και το αστείο είναι ότι οι περικοπές έγιναν σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό σε ολόκληρο το τμήμα του writing. Το writing department, το narrative department. Αυτό το πλήρωσε. Okay. Ναι. Έπεσε μαχαίρι. Κατάλαβα. Περικοπές εκεί. Και βέβαια αναφέρει μετά από κάποιες έτσι στα νεότερα που έχουμε για την BioWare, η EA είπε ότι θα μεταφέρει μερικά άτομα από αυτά που ήταν στην ανάπτυξη. Που ήταν στην ανάπτυξη στο Veilguard, θα πάνε στην Motive, που ξέρουμε η Motive ότι αναπτύσσει το καινούριο το Battlefield. Μάλιστα, ναι. Οπότε τι θα γίνει με αυτό. Κάποιοι θα είναι λίγο πιο τυχεροί σε αυτό το κομμάτι. Αυτό τουλάχιστον δεν θα φύγουν τελείως. Αλλά ήταν φοβερό γιατί αναγκάστηκαν να διώξουν βετεράνους και άτομα με πολυετή εμπειρία στον χώρο και στην ίδια την εταιρεία. Κάποιους senior narrative designers. Τα τύπου tweet που βλέπω εδώ πέρα στο Blue Sky. Ακριβώς. Αυτά για την BioWare. Επίσης, έβγαλαν και ένα τελευταίο patch, ένα update, νομίζω, ένα patch, το patch 5, και έχουν γράψει, ας πούμε, τις λέξεις safe journey, ή ας πούμε και το μεταφράζει ο κόσμος, ας πούμε, farewell, ότι λένε ένα αντίο, και ουσιαστικά είναι το τελευταίο κομμάτι της ανάπτυξης του παιχνιδιού, οπότε καταλαβαίνουμε ότι πόσο καιρό έχει το Veilguard εδώ μεταξύ, ρε Λουκά? Πόσο καιρό έχει? Ούτε καν. Δεν νομίζω να έχει. Τι να σου πω, είναι πολύ φρέσκο παιχνίδι. Και σταματάει η ανάπτυξή του. Initial release date 31 Οκτωβρίου του 2024. Μιλάμε... Μεγάλο controversy με την woke agenda, woke κουλτούρα κλπ. Ναι. Υπάρχουν πολλά θέματα από τον κόσμο. Πολλοί δυσανασχετούσαν. Πάση περιπτώσει, οπότε δυστυχώς σταματάει το QOL. Πήγα να σου πω ότι εγώ σαν αυτό το μήνα ήταν που θυμόμουν ότι βγήκε, αλλά Οκτώβριο του 24 δεν είναι και πάρα πολύ μακριά. Ναι, όντως. 35,99 στο Steam, ας το δείξουμε κιόλας σε πιθανούς που θέλουν να το δούνε. Ίσως δεν θα ήταν η καλύτερη στιγμή να το αγοράσουν. Αλλά δεν ξέρω δηλαδή αν θα πέσουν και τα services ενδεχομένως. Τα services δεν πιστεύω θα πέσουν. Απλά πιστεύεις όχι. Δεν θα υπάρχει επιπλέον υποστήριξη. Ναι. Αυτό. Δεν νομίζω να το κόψουν εντελώς το... Κατάλαβα, ναι. Θα ήταν όντως κακό. Ναι. Μάλιστα. Αυτό για την BioWare, δυστυχώς. Με στεναχωρεί το γεγονός ότι έχει φτάσει σε αυτό το σημείο η εταιρεία. Γιατί ήταν πραγματικά... Όχι, ξέρεις τι, ακόμα μια εταιρεία, αλλά η BioWare συγκεκριμένα έφτιαχνε παιχνιδάρες. Ναι. Πραγματικά ήταν εποχές, τι να σου πω, και πέρα από Dragon Age τα πρώτα, Mass Effect, είχε πολύ ποιοτικό πορτφόλιο παιχνιδιών. Ναι, πορτφόλιο. Και δυστυχώς επίσης είχαν παραιτηθεί και όλα στο παρελθόν, νομίζω πριν κάτι μήνες, μεγάλα κεφάλια της BioWare στην ομάδα της ανάπτυξης, είχαν φύγει, είχαν πάει σε άλλες εταιρείες, είχαν
έτσι, άλλα στούντιο, indie. Κάποιοι το βλέπουν κιόλας, ρε παιδί μου, ή κάποιοι είναι και άνθρωποι που έχουν συμμετέχει σε, ξέρεις, οι αποφάσεις τους είναι που οδήγησαν σε αυτό το πράγμα, οπότε ίσως θέλουν να φύγουν. Ναι. Και... ναι, οτιδήποτε και να συμβαίνει στο ιστορικό μιας εταιρείας είναι... αλλά όντως έχουν μεγάλο ιστορικό στο χώρο. Βέβαια, ναι, εάν μείνει όπως λες, μακάρι, ναι, θα είναι... Ανακατατάξεις το λέει, τώρα θα δούμε πώς θα συνεχίσει η BioWare, τι θα κάνει. Ναι, ναι. Το wording είναι πάντα το κλασικό. Υπό την αιγίδα της μαμάς EA. Σωστά, ναι. Εντάξει. Άντε, κάνε μας ακόμα την καρδιά περιβόλη. Άλλη μία για να κλείσουμε. Έχουμε την Ubisoft από την άλλη. Θυμάστε που υπήρχαν φήμες, συζητήσεις για να εξαγοραστεί η Ubisoft από την Tencent, νομίζω ήτανε. Έχω την εντύπωση πως ναι. Αυτή ήταν. Οπότε καταλαβαίνετε δηλαδή τι στιγμές θα ζούσαμε. Δεν έχει φύγει από τον ορίζοντα, φαντάζομαι, αυτό. Πλανάται ακόμα λίγο έτσι στον αέρα. Είναι λίγο, ναι, all over. Δεν ξέρω αν τι έχει αναφέρει ο ιδρυτής της Ubisoft σχετικά με το θέμα. Δεν το γνωρίζω, αλλά ξέρεις, λοιπόν. Είναι η εταιρεία που είχαν βγει φήμες κάποτε που έλεγε ότι θέλουμε να μας αγοράσει μια εταιρεία. Ναι, και λες, παλιότερα έλεγες, ρε παιδί μου, ότι τη Ubisoft αποκλείεται να την αγοράσει κάποιος. Ναι, δεν γίνεται. Ναι, δεν γίνεται, όχι. Από φτάνουμε και που πλησιάζουμε. Και τι κάνει τώρα η Ubisoft? Θέλει να κάνει maximize το value creation. Τι είπες τώρα? Ναι. Και ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να το κάνουμε αυτό? Περικοπές. Και θα στοχεύσουμε σε πιο ποιοτικό... Θα είμαστε πιο προσεκτικοί, τέλος πάντων. Ναι. Αυτό που λες ακριβώς. Σε αυτά τα παιχνίδια που φτιάχνουμε. Και τι έκανε? Έκλεισε το στούντιο, το Ubisoft Reflections λέγεται, το συγκεκριμένο, που είναι στο Leamington, στην Αγγλία. 185 άτομα προσωπικό. Okay. Νομίζω η Ubisoft Reflections ήταν υπεύθυνη για την ανάπτυξη του... κάποιου Assassin's Creed... ναι. Τώρα τι μας είπες, Χρήστο? Σαν publisher διαβάζω εδώ στο άρθρο και was formerly known as an Activision Blizzard studio. Freestyle Games, εξαγοράστηκε από τη Ubisoft το 2017 και δούλεψε σε τίτλους όπως το Tom Clancy's The Division και το Far Cry το 5. Ναι. Αναφέρει μάλιστα και το άρθρο, επειδή έγινε update στις 28 Πρώτου, ότι είπανε στο Game Developer, στο site το οποίο χρησιμοποίησαμε σαν πηγή, ότι κάποιοι εργαζόμενοι του στούντιο στο Leamington θα μείνουν στην εταιρεία και με remote contract. Ναι. Ακριβώς. Εν τω μεταξύ, ναι, και πιο κάτω να διαβάσουμε και στο άρθρο, μέσα σε λιγότερο από 2 μήνες περίπου έχει κλείσει 3 στούντιο η Ubisoft. Ναι. Κάποια στιγμή, είχαμε στο παρελθόν. Εν τω μεταξύ τώρα, έχω και στο LinkedIn που παρακολουθώ, τέλος πάντων, ήταν και μία lead narrative designer, πρέπει να ήταν, που είδα ότι έκανε post ότι είμαι και εγώ ένα από τα άτομα, τέλος πάντων, που σε αυτό το κύμα απολύσεων και έψαχνε η καημένη για δουλειά και ένιωσα από όπου, ρε φίλε, κοίτα να δεις τώρα. Και το λέω έτσι γιατί δεν είναι πλέον τα στούντιο, τι κάνουνε, λόγω αυτής της κατάστασης δεν ψάχνουν νέο προσωπικό, νέο όσον αφορά την εμπειρία. Ναι. Δεν ψάχνουν juniors, δεν ψάχνουν entry level τόσο εύκολα. Καλά. Με τα κιάλια ψάχνουν, ξέρεις. Αυτοί που προσπαθούν να μπουν στη βιομηχανία ή οι juniors με κιάλια ψάχνουν θέσεις πλέον. Οπότε φαντάζεσαι, το λογικό μάλλον είναι ότι όσοι είναι senior, όσοι είναι principal, developers κλπ. Θα έχουν λίγο ένα προβάδισμα στο να μπουν σε μια μεγάλη εταιρεία είτε σε κάποιο indie studio. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε τέτοιου είδους θέσεις να σταματάνε, να τις κόβουν. Ναι. Και consolidation. Η συγκεκριμένη developer που είχα γνωρίσει κιόλας και από κοντά, που δούλευε στην Ubisoft Reflections, ήταν lead. Είχε αυτή ομάδα με narrative designers και δουλεύανε πάνω. Και λέω και απολύθηκε τώρα και ψάχνει και εκείνη. Okay. Είναι ο κόσμος ακόμα και σε υψηλά ιστάμενη θέση να βρίσκεσαι, είναι λίγο περίεργη η φάση.
τρίζει η καρέκλα σου, ξέρεις. Πραγματικά. Δεν πάει να κάνεις καλή δουλειά άμα Ναι. τα νούμερα δεν είναι εκεί που θέλουν οι από πάνω. Είναι δύσκολο. Ξέρεις ποιο είναι το κακό. Τώρα αν θα το συνδυάσουμε και με αυτό που είπαμε λίγο νωρίτερα, ναι. με τις τιμές, που αυξάνονται οι τιμές. Δηλαδή, βλέπεις από τη μία ότι φεύγει ο κόσμος, διώχνεις τον κόσμο, αυτόματα η ανάπτυξη των παιχνιδιών σου πώς θα δουλέψει ποιοτικά. Δηλαδή να βγάλεις ένα ποιοτικό αποτέλεσμα για να αρέσει στον κόσμο, να το ευχαριστηθεί, να το στηρίξει. Πώς θα το κάνεις αυτό όταν απολύεις τόσο κόσμο? Είναι δύσκολο. Όταν κόβεις. Και επίσης και μετά πώς θα περιμένεις από το κοινό να είναι θετικό με τις αυξήσεις των τιμών σου? Αυτό ακριβώς. Είναι λίγο... Εγώ έτσι όπως το σκέφτομαι. Όχι, βγάζει νόημα εσύ, γιατί είναι... Μειώνει. Το κάνουν ταυτόχρονα, ξέρεις, μειώνουν για να δουν κέρδος, αλλά ταυτόχρονα θέλουν και ένα ποιοτικό περιεχόμενο, το οποίο δεν μπορείς να τα έχεις και τα δύο μαζί πάντα και παίζουν συνέχεια σε μια ζυγαριά η οποία γέρνει προς κάθε κατεύθυνση. Είναι λίγο... Είναι περίεργη η αγορά του gaming αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, και πόσο μάλλον σε επίπεδο AAA. Βλέπεις, ας πούμε, ότι αν είναι δύσκολο για αυτές τις εταιρείες να συντηρηθούν, σκέψου... Μάλιστα για τα indie. Βέβαια, εκεί είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα ενδεχομένως, γιατί πλέον μπορούν να κάνουν λίγοι άνθρωποι ένα ποιοτικό αποτέλεσμα, αρκεί να μην απορροφηθούν από ένα μεγάλο στούντιο. Νομίζω εκεί γίνεται πάντα το κακό. Πάντα εκεί βρίσκεται το κακό. Οκ. Αυτό για το gaming, τη βιομηχανία. Δεν είχαμε καλά νέα σήμερα για το... Ο Χρήστος φέρνει τα κακά μαντάτα. Εντάξει, στο επόμενο επεισόδιο θα είμαστε λίγο πιο... θα πούμε ωραία πράγματα. Θα έχουμε ωραία πράγματα, ναι. Θα ετοιμάσουμε και άλλα πράγματα και ενδεχομένως όντως, όπως είπες, να έχουμε και από AMD νεότερα, αλλά ας μην πούμε πολλά για τώρα, γιατί... Ωραία. Ναι. Νομίζω ότι φτάσαμε έτσι αισίως στο τέλος του σημερινού podcast. Θα βρείτε τα νέα μαζεμένα κάτω. Τις πηγές θα τις έχουμε και στο 8bits. Φυσικά από πολλά νέα από αυτά που διαβάσαμε και στο podcast θα τα βρείτε γραμμένα από εμάς στο site, στο 8bits.gr, και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Γεια σας.